στο 45ο λεπτό. Αντωνί Μαρσιάλ απέναντι από τον Κουέστα. Παίρνει λίγα μέτρα φόρα, από τη μία η μπάλα, από την άλλη ο Κουέστα. 2-0 στο 45ο λεπτό με γκολ του Αντωνί Μαρσιάλ. Η ΑΕΚ παίρνει ξεκάθαρο προβάδισμα στο πρώτο ημίχρονο στο παιχνίδι κόντρα στον Άρη. Εδώ είναι ο Αντωνί Μαρσιάλ και σκοράρει και στο κύπελο και αυτός πηγαίνει να το πανηγυρίσει με τον Ματίας Αλμέιδα. Αγκαλιάζει τον Αλμέιδα και πανηγυρίζει μαζί του αυτό το 2-0. 13ος παίχτης που σκοράρει στο φετινό πρωτάθλημα για την ΑΕΚ. 13ος διαφορετικός ποδοσφαιριστής. Μέχρι σήμερα είχαν σκοράρει η Λιβάη Γκαρσία και Πιερό από 3 γκολ, ο Κοϊτά 2, ο Μουκουντή πλέον από σήμερα 2, Πίλιος, Άμραμπατ, Τσούμπερ, Γκατσίνοβιτς, Ελίασον, Φερνάντες, Χατζησαφή και Μαρσιάλ, το δεύτερο του τέρμα στο πρωτάθλημα με την Ένωση. 3 λεπτά καθυστερήσεις, όπως είδατε, στο πρώτο ημίχρονο. Κυρίως για αυτήν την φάση, για αυτό το τσεκάρισμα στο πέναλτι που δόθηκε πριν από λίγο, χρειάστηκε αρκετός χρόνος, Βασίλη. Αυτό που θα πω είναι ότι χάρη στην απόδοση του Πινέδα, του Σιμάνσκι, φυσικά και οι υπόλοιποι δεν είναι ότι δεν ακολουθούν, αλλά αυτοί οι δύο δίνουν τον τόνο και στο pressing αλλά και στις γρήγορες μεταβάσεις της ΑΕΚ προς την